και άλλες γράφοντας με κοιμωλία λόγια παράξενα ενιγματικά. Ρώες, Αλάσθας, άριμνα, ολυείς, αϊασάνθα, η έλτης, μικρές φωνές πουλιών και η ακίνθων, η άλλα λόγια του Ιουλίου, σημαίνοντας οι έντεκα πέντε οργές του βάθους, πέρκες, γοβγή, σπάρι, με πελώρια σβάραχνα και κοντές πριμνές ουρέ. Ανεβαίνοντα έβρισκα σπόνγκου και σταυρούς θαλάσσης και λιγνές αμίλητες ανεμόνες και πιο ψηλά στα χείλη του νερού πεταλίδε τριανταφυλιές και μισάνυχτε πίνες και αρμυρίθρε. Ακριβά λόγια μου είπε, όρκη παλαιοί που έσωσε ο καιρός και η σίγουρη ακοή των μακρινών ανέμων. Και σημά στο ξύλινο παραθυρόφυλλο, κι που κοιμόμουνα με τον απλάι, δυνατά στο στήθο μου έσφιξα το μαξιλάρι και τα μάτια μου δάκρυα γιωμάτα. Ήμουν στον έκτο μήνα των ερώτων και στα σπλάχνα μου σάλευε σπόρος ακριβώς, αυτός ο κόσμος ο μικρός ο Μέγας. Αλλά πρώτα θα δεις την ερημιά και θα της δώσεις το δικό σου νόημα, είπε. Πριν από την καρδιά σου θα είναι αυτή και μετά πάλι αυτή θα ακολουθήσει. Τούτο μόνο να ξέρεις, ό,τι σώσεις με στην αστραπή, καθαρό τον αιώνα θα διαρκέσει. Και ψηλά πολύ πάνω από τα κύματα έστησε τα χωριά των βράχων. Εκεί σκόνη έφτανε ο αφρός. Άπλε ρηγίδα είδα να γκλύφει τις ρογμές, με το μάτι λοξό και το λίγο κορμί σκληρό σαν χαλαζίες. Έζησα τις ακρίδες και τη δίψα και τα τραχιά στις αρμοσιές τους δάχτυλα χρόνους τακτούς όσους η γνώση ορίζει. Στα χαρτιά σκυφτός και στα βιβλία τα πείθμενα, με σκηνή λιανό κατεβαίνοντα νύχτε και νύχτε. Το λευκό αναζήτησα ω την ίστατη ένταση του μαύρου, την ελπίδα ω τα δάκρυα, τη χαρά ω την άκρα απόγνωση. Να σταλθεί βοήθεια τότε κρίθηκε η στιγμή και ο κλήρος έπεσε στις βροχές. Και λαρίσανε όλη μέρα ριάκια Έτρεξα σαν τρελό, στι πλαγιέ έσκησα σχήνο και πολύ μύρτο με στη φούχτα μου έδωσα να δαγκάσουν οι πνοέ. Η αγνότητα είπε είναι αυτή στι πλαγιέ το ίδιο και στα σπλάχνα σου. Και τα χέρια του άπλωσε όπω κάνει γέροντα γνωστικό Θεό για να πλάσει μαζί πυλό και ουρανοσύνη λίγο μόλις πυράχτωσε τις κορφές. Αλλά δάγκο το πράσινο στις ρεματιές το χόρτο κάρφωσε, μέντα, λεβάντα, λουίζα και μικρές πατημασιές αρνιών, ή αλλού πάλι από τα ύψη πέφτοντας οι ψηλές κλωστές του ασίμι, δροσερά μαλλιά κοπέλας που είδα και που επόθησα, υπαρκτή γυναίκα. Η αγνότητα είπε είναι αυτοί Και γεμάτο λαχτάρα χάιδεψα το σώμα. Φιλιά δόντια με δόντια, ύστερα ένα με στον άλλο. Τρικίμισα, όπω κάβο πάτησα βαθιά που αέρα πήρανε οι σπηλιέ. Ηχό, με το λευκό σαντάλι πέρασε μια στιγμή γοργά κάτω από τα νερά η ζαργάνα. Και ψηλά το λόφο έχοντα πόδι, και τον ήλιο κεφάλι κερασφόρο να ανεβαίνει αβάδιστος είδα ο μέγας κρυός. Και αυτός αλήθεια που ήμουνα ο πολλούς αιώνες πριν ο ακόμη χλωρός με στη φωτιά ο άκοπος από τον ουρανό ψιθύρισε όταν ρώτησα τι το καλό, τι το κακό. Ένα σημείο ένα σημείο, και σ' αυτό πάνω ισορροπή και υπάρχει, και από αυτό πιο πέρα ταραχή και σκότο, και από αυτό πιο πίσω φριχμό των αγγέλων. Ένα σημείο, ένα σημείο, και σ' αυτό μπορεί απέραντα να προχωρήσει, ή αλλιώ τίποτε άλλο δεν υπάρχει πια. Και ο ζυγό που ανοίγοντα τα χέρια μου έμοιαζε λαζιάζει το φως και το ένστικτο ήτανε αυτός ο κόσμος ο μικρός, ο μέγας. Επειδή και οι ώρες γύριζαν όπως οι μέρες με πλατιά με λεξεδένια φύλλα στο ρολόι του κήπου, Δείχτη ήμουν εγώ, τρίτη, τετάρτη, πέμπτη, ο Ιούνιος, ο Ιούλιος, ο Αύγουστος, έδειχνα την ανάγκη που μου ερχόταν άρμη κατά πρόσωπο, έντομα κοριτσιών, μακρινές αστεροπές της ήρυδας. Όλα τούτα καιρός της αθωότητας, ο καιρός του σκύμνου και του ροδαμού, ο πολύ πριν την ανάγκη, μου είπε. Και τον κίνδυνο έσπρωξε με τον αδάχτυλο. Στην κορφή του κάβου φόρεσε μελανό φρύδι. Από μέρος άγνωστο φόσφορο έχισε για να βλέπεις, είπε, από μέσα στο κορμί σου, φλέβες, κάλιο, μαγκάνιο και τα ποτετανομένα παλαιά κατάλοιπα του έρωτα. Και πολύ τότε σφίχθηκε η καρδιά μου. Ήταν το πρώτο τρίξιμο του ξύλου μέσα μου, μια νυχτός που εσήμωνε ίσως η φωνή του Γιόνι, κάποιου που είχε σκοτωθεί το αίμα γυρίζοντας πάνω στον κόσμο είδα πέρα, μακριά, στην άκρια της ψυχής μου μυστικά να διαβαίνουνε, φάρι ψηλή ξωμάχη, στους γκρεμού τραβερσωμένα κάστρα, κάστρο της τραμουντάνας, την Αγία Μαρίνα με τα δαιμονικά. Και πολύ πιο βαθιά, πίσω από τα κύματα, στο νησί με τους κόλπους των ελαιώνων, μια στιγμή μου εφάνηκε, θορούσα εκείνον που το αίμα του έδωσε να σαρκωθώ, τον τραχή του Αγίου δρόμων να ανεβαίνει μια φορά να κόμει. Μια φορά να κόμει στα νερά της γέρας να κουμπά τα δάχτυλα και τα πέντε να ανάβουνε χωριά, ο Παπάδος, ο Πλακάδος, ο Παλαιόκηπος, ο Σκόπελος και ο Μεσαγρός, εξουσία και κλήρος της γενιάς μου. Αλλά τώρα, είπε, η άλλη σου όψη ανάγκη να ανεβεί στο φως και πολύ πριν με το νου μου βάλω ή σημάδι φωτιάς ή σχήμα τάφου, κατά που δεν έσωνε κανείς να δει με τα χέρια εμπρός του σκύβοντας, τα μεγάλα ετοίμασε κενά στη γη και στο σώμα του ανθρώπου. Το κενό του θανάτου για το βρέφος το ερχόμενο, το κενό του φωνικού για τη δικαία κρίση, το κενό της θυσίας για την ίση ανταπόδοση, το κενό της ψυχής για την ευθύνη του άλλου. Και η νύχτα πανσές παλιάς πριονισμένης από νοσταλγία σελήνης, με του έρημου μήλου τα χαλάσματα και την άκακη ευωδιά της κόπρου πήρε μέρο μέσα μου. Διαστάσεις άλλαξε στα πρόσωπα, μοίρασε αλλιώς τα βάρη. Το σκληρό μου σώμα ήταν η άγκυρα κατεβασμένη μέσα στους ανθρώπους, όπου ήχος άλλος κανείς, μόνο γδούπι, γόη και κοπετή και ρογμές επάνω στην ανάστροφη όψη. Ποιας φιλής ανύπαρχτης ο γόνος να μουν, τότε μόνο ενόησα, που η σκέψη του άλλου διαγώνια σαν ακμή γυαλιού και ορθόν πέρα με χάραζε. Είδα μέσα στα σπίτια καθαρά σαν να μην ήταν τύχη, με το λίχνο στο χέρι να περνούν γερόντισες, τα χαράκια στο μέτωπο και στο ταβάνι, και άλλοι νέοι με το μουστάκι που έζωναν άρματα στη μέση τους αμίλητοι, δύο δάχτυλα πάνω στη λαβή εδώ και όνες. «Βλέπεις», είπε, «είναι οι άλλοι και δεν γίνεται αυτοί χωρίς εσένα και δεν γίνεται με αυτούς χωρίς εσύ. Βλέπεις, είπε, είναι οι άλλοι και ανάγκη πάσα να τους αντικρίσεις η μορφή σου αν θέλεις ανεξάλληπτη να είναι και να μείνει αυτή. Επειδή πολλοί φορούν το μελανό που κάμισο και άλλοι μιλούν τη γλώσσα των χειρογριλίων και είναι οι ομοφάγοι και οι άξεστοι του νερού, οι σιτόφοβοι και οι πελιδνοί και οι νεοκόνδρες ορμαθός και αριθμός των άκρων του σταυρού της Τετρακτήδο. Αν αλήθεια κρατήσεις και τους αντικρίσεις, είπε, η ζωή σου θα αποκτήσει αιχμή και θα οδηγήσεις, είπε. Ο καθής και τα όπλα του, είπε. Και αυτός αλήθεια που ήμουνα, ο πολλούς αιώνες πριν, ο ακόμη χλωρός μες τη φωτιά, ο άκοπος από τον ουρανό, πέρασε μέσα μου, έγινε αυτός που είμαι. Η ώρα τρεις της νύχτας λάλησε μακριά πάνω από τα παραπήγματα ο πρώτος πετινός. Είδα για μια στιγμή τους όρθιους κύονες, τη μετόπι με ζώα δυνατά και ανθρώπους φέρνοντας θεογνωσία. Πήρε όψη ο ήλιος, ο αρχάγγελος ο αίδεξια μου αυτός εγώ λοιπόν και ο κόσμος ο μικρός ο μέγας